χθες πήγα και έκανα το εμβόλιο της Pfizer, θέλοντας να περάσω το μήνυμα για, για το κοινό καλό, ναι, στην κοινωνία και κάνοντας μια πράξη που κύρια η σύζυγός μου θα το ήθελε σαν παράδειγμα. Ηχηρό μήνυμα υπέρ του εμβολιασμού και της επιστήμης στέλνει με το παραδείγμα του ο Μανώλης Κρυοβρυσανάκης, ο οποίος για μία ακόμη φορά συγκλονίζει με τη στάση του. Δεν περιμένεις να το συναντήσεις εύκολα σε έναν άνθρωπο που είναι πάρα πολύ νοπά, αν θέλετε, και τα γεγονότα και τα σημάδια του πόνου που του άφησε αυτή η απώλεια. Σε μια κίνηση υψηλού συμβολισμού, ο σύζυγος της 44χρονης Γλυκερίας, η οποία έχασε τη ζωή της από παρενέργειες του εμβολίου της AstraZeneca, πήγε χθες στο Κέντρο Υγείας Αγίας Βαρβάρας και έκανε τη δεύτερη δόση του εμβολίου. Για να περάσει αυτό το μήνυμα που πρέπει στον κόσμο, θα πρέπει να εμβολιαστούν. Μεγάλο παράδειγμα, ο κύριος Κρυοβρυσανάκης, το ήθος του και η όλη του ενέργεια που έκανε για να φτάσει εδώ. Νωρίτερα, ωστόσο, επικοινώνησε με τον συντονιστή του Κέντρου Υγείας Αγίας Βαρβάρας, Θεόδωρο Βασιλόπουλο, και την νοσηλεύτρια του Εμβολιαστικού Κέντρου, Μαρία Καμπιτάκη, ζητώντας τη βοήθειά τους. Ο ίδιος τους εξήγησε ότι επιθυμεί να εμβολιαστεί, όπως θα ήθελε και η σύζυγός του, ζητώντας όμως, αν υπήρχε δυνατότητα, να αλλάξει το σκεύασμα, όπως και έγινε. Δήλωσε ότι θέλει να εμβολιαστεί, θέλει να κάνει τη δεύτερη δόση, δεν θέλει να πιαστούν από αυτό οι αρνητές και να μην συνεχίσουν, να μην εμβολιαστούν. Στη συγκινησιακά φορτισμένη συζήτηση που είχε ο Μανώλης Κρυοβρυσανάκης με τον συντονιστή του Κέντρου Υγείας, εξήγησε πως δεν θα ήθελε ο θάνατος της σύζυγου του να χρησιμοποιηθεί από το αντιεμβολιαστικό κίνημα με λάθος τρόπο. Δεν ήθελε σε καμιά περίπτωση να χρησιμοποιηθεί ο θάνατος της Γλυκερίας, χαρακτηριστικά όπως μου είπε, να γίνει σημαία του αντιεμβολιαστικού κινήματος. Χωρίς αυτό να σημαίνει, όπως υπογραμμίζει ο Μανώλης Κρυοβρυσανάκης, πως δεν υπάρχουν και οφείλουν να αποδοθούν ευθύνες για την λανθασμένη απόφαση χορήγησης του σκευάσματος σε γυναίκες κάτω των 60 ετών. Πρέπει να ακούμε την επιστήμη. Είναι σαφές όμως ότι αυτό, η πράξη που έκανα εγώ δεν απαλλάσσει των ευθυνών για το αυτό που έπαθε, για το θάνατο της γυναίκας μου. Η γυναίκα μου έχασε τη ζωή της γιατί υπάρχει και μία λάθος απόφαση όσον αφορά τη χορήγηση του εμβολίου της AstraZeneca σε γυναίκες ηλικίας κάτω των 60 ετών. Ναι. Αυτό είναι σαφές. Είναι σαφές. Ναι. Όμως εγώ ζήτησα να κάνω το εμβόλιο για να περάσω το μήνυμα όσο γίνεται υπέρ του εμβολιασμού. Έκανε επίσης μεγάλη εντύπωση που μου είπε ότι ήταν και τα τελευταία λόγια της Γλυκερίας. Μανώλη, συνέχισε.